Επιστρέψαμε φίλες και φίλοι και κοντά μας έχουμε τον Σύλλογο Ποντίων Επταμήλων οι Ακρίτες. Και φυσικά κοντά μας έχουμε τον πρόεδρο, τον Παύλο τον Καρυπίδη, παλιός φίλος από τα παλιά, έτσι, και είναι ένας σύλλογος ο οποίος έχει πάρα πολλές ζωντανές παρουσίες σε όλες τις εκδηλώσεις και όποτε θα τους καλέσουμε θα είναι κοντά μας. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Χαίρομαι που είστε μαζί μας σήμερα για να αφιερώσουμε το κλείσιμο της εκπομπής στη γενοκτονία που έγινε των Ποντίων. Καταρχήν να ευχαριστήσουμε για την πρόσκληση. Για μας είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά να είμαστε κοντά σας στην όμορφη αυτή εκπομπή. Θα έλεγα που υπάρχει στο μυαλό του καθενός να την παρακολουθήσει και σίγουρα το ότι είναι αφιερωμένη και για τα 100 χρόνια από την γενοκτονία των Ποντίων για μας ήταν ιδιαίτερη χαρά και τιμή στο να βρεθούμε κοντά σας. Εγώ συγκινούμαι, Παύλο. Πάρα πολύ. Καθότι και εγώ προσφυγόπουλο. Έτσι. Αλλά η γενοκτονία των Ποντίων δεν είναι θέμα των Ποντίων ούτε καν των προσφύγων. Τον ελληνισμό. Είναι ολόκληρου του ελληνισμού, είναι μαύρη επέτειος. Θα έλεγα ότι δεν ήταν στιγμιαία αυτή η πράξη. Δεν ήταν καν σε αυτόν τον χρόνο που λέμε το 1919. Είναι πολύ μεγάλη περίοδος όπου προσπάθησαν να εξοντώσουν, να εξαφανίσουν όλον τον πληθυσμό, τον χριστιανικό, θα έλεγα τον ελληνισμό της Ανατολής. Όμως συμβολικά η 19η Μαΐου 1919 είναι η μέρα όπου ο Μουσταφά Κεμάλ αποβιβάστηκε στη Σαμψούντα και από εκεί ξεκίνησε η μεγαλύτερη, θα έλεγα η πιο έντονη φάση της εξόντωσης. Σφαγή, μεγάλη. Σφαγή και όχι μόνο σφαγή. Ο λευκός θάνατος μπορεί να μην θεωρείται σφαγή, αλλά είναι η εξαφάνιση ενός έθνους και όχι γιατί κάτι έκανε, αλλά γιατί ήταν χριστιανοί, γιατί ήταν Έλληνες. Ακριβώς. Λοιπόν, πόσα χρόνια είναι ο σύλλογος, η ίδρυσή του, από πότε ξεκινάει? Ο σύλλογος έρχεται από παλιά, όμως επαναλειτουργήσε με τη μορφή που είναι σήμερα το 1997. Με την παρουσία σου? Όχι μόνο με την παρουσία τη δική μου και θα έλεγα και των περισσότερων παιδιών εδώ. Των παιδιών, ναι, σαν πρόεδρος και... εδώ. Όχι. Όχι, και... ωραία. Ήμασταν οι χοροδιδάσκαλοι όπου θα έλεγα εντάξει βασίστηκε η λειτουργία σε μεγάλο βαθμό, όμως οι δράσεις περισσέψανε. Αυτό που εσείς υπηρετείτε και το υπηρετείτε τόσο καλά, δηλαδή την κουζίνα, πολιτισμός, τον πολιτισμό, εμείς δώσαμε ιδιαίτερη βαρύτητα και στα μέσα Νοεμβρίου εδώ και 19-20 χρόνια σχεδόν κάνουμε τη βραδιά ποντιακών γεύσεων, όπου εθελοντικά μαγειρεύουν με προετοιμασία στο σύλλογο αλλά και στο σπίτι της κάθε μιας κυρίας. Τώρα αρχίζουν να μπλέκονται και οι κύριοι και ενώ ξεκινήσαμε όπως είπα πριν 18-19 χρόνια για 30-40 ηλικιωμένους να τους δώσουμε να δοκιμάσουν, να θυμηθούν γεύσεις, αυτή τη στιγμή κάθε χρόνο μαζεύονται πάνω από 250 με 300 φίλοι κάθε ηλικίας και οι μεγάλοι να θυμηθούν και οι καινούργοι να γνωρίσουν, να γευτούν και έγινε ένας θεσμός. Ένας θεσμός που νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλη υπόθεση η ομάδα αυτή κάθε χρόνο να την αναβαθμίζει και την αναβαθμίζει. Λαός που δεν έχει παρελθόν δεν έχει μέλλον. Αυτό έτσι είναι, δεν είναι? Αυτό είναι σίγουρο και θα έλεγα ότι με ιδιαίτερο σεβασμό υπηρετούμε τον πολιτισμό, την παράδοση εθνική παράδοση του Πόντου σε κάθε μορφή του. Δεν είναι μόνο χορός, δεν είναι μόνο το τραγούδι. Όχι, είναι πάρα πολλά. Η κουζίνα, είναι η καθημερινότητα. Είναι ο σεβασμός. Έτσι ακριβώς. Είναι έτσι η θρησκεία. Έτσι ακριβώς. Έτσι δεν είναι? Να γνωρίσουμε και την κυρία Φωτεινή Ξενιτίδου.
Λοιπόν, συγγνώμη, δεν τα πάω καλά με τα ονόματα. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Η χαρά είναι δική μου που μας θυμάται με την παρουσία σας και με τα ωραία ιδέσματα που κάνατε. Και εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για δύο λόγους. Γιατί μας τιμήσατε σήμερα και διότι έχετε τον τρόπο εσείς με τα κανάλια, με την τηλεόραση, να μεταδίδετε πολιτισμό και να μεταδίδετε τον τοπικό πολιτισμό τουλάχιστον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ, γλυκιά μου Φωτεινή. Και θα ήθελα να μας ξαναγήσετε λίγο στις γεύσεις εδώ. Σήμερα εδώ είναι ένα κομμάτι, είναι πολύ μικρό κομμάτι από αυτά που σίγουρα μαγειρεύουμε και έχουμε σας πω. Είναι τα οτεία, τα οποία τα έκανε η κυρία Έλλη. Γίνονται με ζυμάρι, γλυκό ζυμάρι, αυγά, γιαούρτι και έναν ιδιαίτερο τρόπο να τα πλέξεις μεταξύ τους για να γίνει αυτό το φιονγκάκι το ωραίο που βλέπουμε. Το σκίζουμε στη μέση. Ναι. Το χαράζουμε. Το χαράζουμε στη μέση, περνάμε τη μία γωνία μέσα από τη σκηνή. Την άλλη και βγαίνει το αποτέλεσμα. Κάνουμε το φιονγκάκι το ωραίο, ναι. Είναι τα πισία, τα έκανε η Σούλα. Αυτά είναι τα πισία. Ναι. Είναι με ζυμάρι, είναι χωρίς με μαγιά, μαγιά αλεύρι, λαδάκι, αλάτι, τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Τα τηγανίζουμε σε λάδι. Έναντι ψωμάκι δηλαδή, τρώμε τα πισία. Ναι. Είναι τα περασκεία, τα πισία περασκεία, που είναι γεμιστά με τυρί. Και τα νηστίσιμα με πατάτα. Με πατάτα, κλειστές γεύσεις. Εγώ μεγάλωσα μέχρι τα 11 μου σε ένα χωριό που ήταν 3 οικογένειες τραϊκότες, όλοι οι άλλοι ήταν πόντιοι. Ναι. Στην κάτω Βροντό Δράμας. Και με λατρεύουν και τους λατρεύω, έχω και κουμπαριά κάνει εκεί. Και τα έχω δηλαδή, έχω μεγαλώσει με αυτές τις γεύσεις. Εγώ θυμάμαι τη γιαγιά μου που έκανε και μια άλλη παραλλαγή, όχι μόνο η γιαγιά μου, όλες εκείνες οι κυρίες της εποχής, οι γιαγιάδες της εποχής, με φασόλια, σερά, μαυρομάτικα, όχι μαυρομάτικα, μπαρμπούνια, σερά, τα βράζανε, τα κάνανε πουρέ και τα γεμίζανε. Όπως η πατάτα δηλαδή. Και τα γεμίζανε με αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Εκεί είναι το πληγούρι. Είναι το πληγούρι, το παραδοσιακό πληγούρι, σπασμένο σιτάρι. Με κοσάρα να πες. Με κότα. Εγώ την ξεπουλάσω με την κότα για να είναι παντού. Τα περασκεία πάλι γεμιστά με πατάτα και αυτά είναι με τυρί. Με τυρί. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Είναι ένα μικρό έτσι δείγμα της πλούσιας κουζίνας που έχουμε. Να έρθετε το Νοέμβριο. Είστε καλεσμένοι από τώρα. Είστε καλεσμένοι από τώρα. Πρόεδρε. Θα το θυμηθούμε εμείς και θα σας καλέσουμε. Έτσι, μπράβο. Να δείτε τι μεγάλη ποικιλία και τι μεγάλη πανηγύρι γεύσεων. Χαρά μου να βρίσκομαι ανάμεσά σας και να μην με ξεχάσετε απλά πράγματα. Όχι, σας το υποσχόμαστε. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Όχι, είναι κάτι νομίζω που θα έλεγα με το που λέμε γεύσεις και κουζίνα, το μυαλό μας πάει στην κυρία Στέλλα. Και απορούμε γιατί δεν το κάνουμε και μέχρι τώρα, Παύλε. Δεν το σκεφτήκαμε. Ωραία. Ποτέ δεν το είναι αργά. Από εδώ, κύριε Στέλλα. Έγινε γλυκιά μου. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για μία ακόμη φορά για την παρουσία σας και όλα τα παιδιά του Συλλόγου και πάμε για χορό. Εγώ θα ήθελα να σας δωρήσω το λάβαρο του Συλλόγου. Ευχαριστώ να το πολύ. έχετε ενδεχομένως στην εκπομπή μου. Στην εκπομπή. Να σε φιλήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στάσου να το απολαύσω λίγο. Αμέσως κάθεσε η κυρία Στέλλα. Ωραία. Ωραία, πηγαίνει και με το μπλε που φοράτε, τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για μας ήταν μεγάλη τιμή και ιδιαίτερη χαρά. Και εγώ ιδιαίτερα χάρηκα. Και είπαμε ότι ο λόγος για τον οποίο θα έλεγα αφιερώθηκε το κλείσιμο της εκπομπής για τα 100 χρόνια από τη γενοκτονία, για μας θα έλεγα ότι είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι οι συναντήσεις μας να είναι χαρούμενες από εδώ και πέρα. Έτσι. Ευχόμαστε όλοι. Να είστε καλά. Οι ακρίτες να ξέρετε ότι είναι φίλοι της εκπομπής σας. Ευχαριστώ πολύ, το γνωρίζω. Αλλά χαίρομαι και που το ακούω γιατί είμαι και ακουστικός τύπος. Πάμε για χορό με τους ακρίτες.